Και το κακό μετά. Θα τα πω, είμαι εδώ και επιμένω. Θα κρεμίσω τα τύχη της τύχης. Ονειρεύσουμε μάμι πάει. Όλγα! Εγώ! Από την πρώτη στιγμή που σε είδα. Κι εγώ! Λέω. Αχ, Θεέ μου. Πώς είσαι έτσι. Και έπειτα! Σου αρέθηκα όλο. Άκου το μωρέ. Κατάλαβα. Ότι έχεις. Άγαμε μου. Πλούσιο. Εσωτερικό κόσμο. Πλούσιο λέω. Εσωτερικό κόσμο. Κι εγώ. Άκου το καλέ. Μαντίνα. Και μέχρι είσαι μέχρι το σκοτάδο.